ολοκληρωθείτε στα θέματά σας και στη δουλειά και σε ό,τι άλλο έχει ο καθένας. Εξετάσεις είναι αυτό, σπουδές. Για τον καθένα μπορεί να είναι κάτι ξεχωριστό. Δεν θα είναι και τόσο εύκολο. Δηλαδή, θα υπάρχουν πολλά πράγματα που θα σας αποσπούν την προσοχή από τους στόχους σας. Γι' αυτό κοιτάξτε να είστε όσο πιο συγκεντρωμένοι και επίσης προσέξτε τις υπερβολές. Δηλαδή, θα έχετε μία μεγαλύτερη τάση, ήδη την έχετε και θα αυξάνετε μέρα με την ημέρα, να τα βλέπετε όλα υπερβολικά και τα θετικά και τα αρνητικά. Και αυτό, όπως καταλαβαίνετε, το να χάνετε το μέτρο δεν είναι και ότι καλύτερο, ειδικά για το δικό σας ζώδιο. Πάμε να δούμε τους ζυγούς, που μπορεί να μην έχει ξεκαθαρίσει το τοπίο σε σχέση με κάποια ερωτική υπόθεση, κυρίως για τους γεννημένους τέλος Σεπτέμβρη, αρχές Οκτώβρη. Εσείς έχετε και τα περισσότερα μπερδέματα ούτως ή άλλως, αλλά είναι μια περίοδος που, αν δώσετε την ενέργειά σας σε άλλα πράγματα, νομίζω ότι μπορείτε να επιτύχετε περισσότερα. Κυρίως σε ό,τι έχει να κάνει με σπουδές, σας το έλεγα και χτες, με επαγγελματικά σχέδια, με ταξίδια, με εξωτερικό, πλάνα που έχετε για το μέλλον. Δώστε την ενέργειά σας εκεί, τα ερωτικά θα ακολουθήσουν. Δεν είναι η κατάλληλη περίοδος για να πείτε τώρα ότι θα έχετε ξεκάθαρα αποτελέσματα. Πάμε να δούμε τους Σκορπιούς. Θα έλεγα να κοιτάξετε τη μολονότι, είναι πολλά αυτά που έχετε να κάνετε, να μην τα αναβάλλετε τουλάχιστον για αυτήν εδώ πέρα την εβδομάδα, μην τα αφήσετε για αύριο και μεθαύριο που είναι λίγο πιο απαιτητικές ημέρες. Και γιατί ενεργοποιείται η έκλειψη της προηγούμενης εβδομάδας και γιατί η Σελήνη στο Λέοντα είναι λίγο πιο κόντρα στο ζώδιό σας. Άρα, αν υπάρχει κάτι δύσκολο, κοιτάξτε να το τακτοποιήσετε καλύτερα τη σημερινή ημέρα και να μην τα αφήσετε. Τουλάχιστον όχι για αύριο, έτσι. Η Παρασκευή δεν είναι τόσο άσχημη. Η αυριανή είναι λίγο πιο ζόρικη, με την Σελήνη εκεί να κάνει και την κόντρα με τον Κρόνο. Τουλάχιστον θα έχετε ένα καλό weekend, αν σας παρηγορεί αυτό, για τις δυσκολίες που θα έχει η αυριανή ημέρα. Πάμε να δούμε τους τοξότες. Θα έλεγα ότι για εσάς, αντίθετα, καλό είναι να αξιοποιήσετε την αυριανή και τη μεθαυριανή ημέρα και σε θέματα που έχουν σχέση με σπουδές και σε θέματα που έχουν σχέση με εκδόσεις, με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, όσοι μπορεί να ασχολείστε, ή με θέματα που αφορούν. Αν, ας πούμε, είστε καθηγητές κτλ. Είναι μέρες που τα επαγγελματικά φαίνεται ότι κλέβουν την προσοχή σας περισσότερο. Σημερινή μέρα, ναι, μεν έχετε έμπνευση, αλλά από την άλλη πλευρά μπορεί να σας παρασύρει η φαντασία σας να μην έχετε ένα μέτρο. Λίγο προσεκτικότερα λοιπόν σήμερα, αύριο και μεθαύριο καλύτερα. Για τους εγώκερους, μπορεί η αυτοπεποίθησή σας να είναι λίγο μειωμένη, αλλά νομίζω ότι εσείς φταίτε γι' αυτό. Δηλαδή, αυτά που σκέφτεστε είναι αυτά που σας κάνουν να μην νιώθετε ότι πατάτε γερά στα πόδια σας. Και νομίζω ότι τις επόμενες μέρες κάτι θετικό μπορεί να σας φτιάξει το κέφι. Το θετικό μπορεί να έχει να κάνει με οικονομικά, μπορεί να έχει να κάνει όμως και με τα επαγγελματικά. Για τους υβροχώους, και εσείς θα θέλατε ίσως να είστε λίγο κάπου αλλού, να μην έχετε όλα αυτά τα προβλήματα της καθημερινότητας, της δουλειάς, θέματα υγείας για άλλους. Γενικώς υπάρχει μια μεγαλύτερη ένταση αυτές εδώ πέρα τις ημέρες. Δεν είναι πολύ εύκολο όμως, κυρίως για τους γεννημένους Γενάρη, αρχές Φλεβάρη, είναι πιο περίεργες αυτές εδώ πέρα ημέρες. Όμως, σε σχέση με την αυριανή που είναι λίγο πιο δύσκολη, η σημερινή θα έλεγα ότι είναι σχετικά πιο άνετη, αν θέλετε να τακτοποιήσετε δύσκολα πράγματα. Και για τους ηχθείς, μπορεί να έχετε μια αίσθηση ότι δεν σας καταλαβαίνουν και από απόψε μπορεί να είναι και πιο έντονη αυτή η αίσθηση και με τον Ερμή που μπαίνει στους διδύμους. Και όσο περνάμε έτσι, περνάνε οι μέρες μέσα στο Μάιο, να έχετε μια τάση να απομονωθείτε λίγο ή να μείνετε περισσότερο στο σπίτι ή να κόψετε λίγο γέφυρες με ανθρώπους από το περιβάλλον σας. Δεν θα έλεγα ότι είναι η καλύτερη τακτική. Από την άλλη πλευρά, νιώθετε έτσι ότι θέλετε να είστε λίγο πιο έτσι κλειστά, εννοείται ότι θα κάνετε αυτό που σας υπαγορεύει το μυαλό και η καρδιά σας. Πάντως, σημερινή ημέρα δεν είναι αρνητική για σας. Οι δύο επόμενες είναι λίγο πιο έντονες και πιο φορτισμένες σε θέματα που αφορούν τη δουλειά. Αυτά και ραντεβού αύριο. Ωραία, ωραία. Ωραία.